Σας καλωσορίζουμε στην παρουσίαση του προγράμματος διαχείρισης ICOP και σας ευχαριστούμε που επιλέξατε την ICOP για την κατασκευή της ιστοσελίδας σας και την προβολή σας στο διαδίκτυο. Για να μπούμε στην ιστοσελίδα μας, ανοίγουμε τον Internet Explorer και πληκτρολογούμε τη διεύθυνση του site μας. Για να μπούμε στη διαχείριση του site μας, ανοίγουμε μία επιπλέον καρτέλα στον Internet Explorer και πληκτρολογούμε το όνομα του site μας, κάθετος ECMS. Στην επόμενη οθόνη ζητούνται κωδικοί για να μπούμε στη διαχείριση, οι οποίοι δίνονται από την εταιρεία μας και είναι μοναδικοί για κάθε πελάτη μας. Αφού προσθέσουμε το username και το password, κάνουμε login. Μετά το login, αριστερά εμφανίζονται οι βασικές επιλογές για τη διαχείριση του site μας. Με την πρώτη επιλογή διαχείριση κατηγοριών προϊόντων μπορούμε να δημιουργήσουμε μια καινούρια κατηγορία ή μπορούμε να αλλάξουμε τις υπάρχουσες. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και για τις υποκατηγορίες μας. Με την πρώτη επιλογή επίσης μπορούμε να διαχειριστούμε όλα τα προϊόντα μας, να καταχωρήσουμε νέα ή να αλλάξουμε τα υπάρχοντα. Με τη διαχείριση των HTML σελίδων μπορούμε να διαχειριστούμε το περιεχόμενο όλων των ενημερωτικών σελίδων που εμφανίζονται στην ιστοσελίδα μας, όπως π.χ. εταιρεία ή προφίλ. Με την τρίτη επιλογή διαχείριση banner μπορούμε να αλλάξουμε τα διαφημιστικά μας banner ή να δημιουργήσουμε καινούρια. Με την τέταρτη επιλογή πελάτες μπορούμε να δούμε και να επεξεργαστούμε το πελατολόγιό μας, καθώς επίσης και να διεκπεραιώσουμε όλες τις παραγγελίες μας. Με την τελευταία επιλογή μπορούμε είτε να κάνουμε μαζική αποστολή email σε όλους τους πελάτες μας ή να κάνουμε αποστολή ενημερωτικών δελτίων σε όλους τους ενδιαφερόμενους. Όλες οι παραπάνω επιλογές παρουσιάζονται αναλυτικά σε επόμενα βίντεο.